Οι οικογένειές τους που δεν πρόλαβαν να χαρούν που οι δικοί τους άνθρωποι κατόρθωσαν στην Καλαμάτα αύριο, δεν είναι αντιμέτωποι μόνο με τις βαριές. Ήμασταν 5 μέρες μέσα σε θάλασσα. Χλασμένο ήταν, αλλά δεν πνιγήκαμε. Αλλά μόλις έβαλε αυτό το σκηνή, τότε εμείς πήγαμε κάτω από... Σύνορα νύχτα, γιατί οι προσφύγες και η πύλος ήταν δολοφονία. Κάτω! We say that this is a murder. This is a crime conducted by the Greek government and the Frontex. Ενώνει πολίτος, 1000 και με αυτόν τον τρόπο